Ο δεύτερος κύκλος της σειράς συνεχίζει την ιστορία από το πολύ καλό φινάλε του πρώτου κύκλου και βλέπουμε πως τα πράγματα είναι διαφορετικά, με τον Τόνι να έχει περισσότερα προβλήματα και οικογενειακά και με τη δουλειά και να πρέπει να δείξει πως είναι υπεύθυνο αφεντικό και τα έχει όλα υπό έλεγχο. Άρα όλα αυτά τον κάνουν λίγο χειρότερο άνθρωπο αυτή τη σεζόν. Βεβαίως φταίει και ότι δεν βλέπει πια την Δόκτωρ Μέλφι και δεν έχει με ποιον να μιλάει. Δεν λέω όμως πως δεν υπάρχουν αυτές οι γλυκές στιγμές που υπήρχαν στην πρώτη σεζόν. Φυσικά και υπάρχουν και ακόμα πιο έντονα. Απλά λόγω των νέων κινδύνων και την έλλειψη βοήθειας, ο Τόνι μετατρέπεται σε μια ακόμα χειρότερη μορφή του εαυτού του σε κάποια σημεία. Η δεύτερη σεζόν αναλύει πολύ περισσότερο τους χαρακτήρες και μαθαίνουμε και λίγο παρελθόν για κάποιους από αυτούς. Εκτός από αυτό φέρνει και πολλούς καινούριους χαρακτήρες, οι οποίοι είναι πολύ ενδιαφέρον και τους συνδέει πάρα πολύ ωραία με την πλοκή, κάνοντας τους να φαίνονται όντως σημαντικοί και πολύ ενδιαφέρον. Το πώς εμβαθύνει και την πλοκή και τους χαρακτήρες είναι πολύ ωραίο και όταν τελείωσα την σεζόν όντως ένιωθα πως τους ήξερα όλους καλύτερα. Τον Τόνι σαν πρωταγωνιστή τον δείχνει ακόμα πιο περίπλοκο, τα παιδιά του επίσης είναι σημαντικά και μεγαλώνοντας αποκτούν και αυτά περισσότερα στοιχεία στον χαρακτήρα τους. Επίσης και οι συνεργάτες του Τόνι είναι πολύ πιο ενδιαφέρον και πιο σύνθετοι σαν χαρακτήρες. Ο αγαπημένος μου σε όλη αυτή τη σεζόν θα έλεγα ότι ήταν ο κακός, δηλαδή ο ανταγωνιστής του Τόνι, ο Ρίτσι Απρίλε, ο οποίος βγαίνει από τη φυλακή και έχει και ιστορία με την αδερφή του Τόνι, την Τζάνις. Πολύ αστείος και επικίνδυνος την ίδια στιγμή, κλασικός ψυχοπαθής μαφιόζος, τον οποίο φαίνεται πόσο άλλαξε και επηρέασε η φυλακή και πόσο περίεργα νιώθει με τις αλλαγές που βλέπει τώρα όταν βγήκε. Εξαιρετικός χαρακτήρας. Η Δόκτωρ Μέλφι και αυτή πολύ καλό το ότι έχει αυτό το δίλημμα της αν ο Τόνι αξίζει την βοήθειά της και πως αυτός μπορεί να την επηρεάσει αρνητικά αν τον έχει ασθενή όλη αυτή η ενέργεια του. Κάτι που δεν ανάφερα στο πρώτο μου review είναι ότι όλοι οι ηθοποιοί είναι εξαιρετικοί και ο καλύτερος είναι φυσικά ο James Gandolfini που παίζει τον ρόλο του Τόνι. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ η δεύτερη σεζόν, ακόμα καλύτερη από την πρώτη. Βαθμολογία θα της βάλω ένα 9,8 στα 10. Εντάξει, φυλάμε το δεκάρι για τις επόμενες σεζόν. Κάποια θα το πάρει, δεν γίνεται. Λοιπόν παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο. Άμα σας άρεσε, like και subscribe και μπορείτε να μου πείτε κάτω στα σχόλια τι άλλη ταινία ή σειρά θα θέλατε να καλύψω στο μέλλον. Γεια!